Κάνω πρώτα ένα check το μικρόφωνο να δω ότι σίγουρα ο ήχος είναι ok. 1-2, ωραία. Τώρα που είμαι σίγουρος ότι ο ήχος είναι ok μετά από 2 βίντεο καμένα, Siri, Studio On. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε το πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις το Apple HomeKit και φυσικά θα σας πω το πιο official κόλπο, το οποίο φυσικά το δίνει η Apple, για να μπορέσεις να δεις όλα τα αξεσουάρ τα οποία συνεργάζονται. Οπότε, θα το γκουγκλάρεις αυτό που θέλεις, θα το αναζητήσεις εκεί που θα σου δείξω και φυσικά μετά θα προβείς στην αγορά του για να είσαι 1000% σίγουρος ότι αυτό που θα πάρεις δουλεύει με το Apple HomeKit. Έχω πενταπλοτσεκάρει ότι ο ήχος δουλεύει. Οπότε μπορώ να ξεκινήσω. Έχω κάνει 4-5 κλιπάκια για να ακούσω τον ήχο ότι είναι καθαρός. Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος και στο σημερινό βίντεο θα δούμε το πώς μπορείς να σετάρεις, αλλά και το πώς να επιλέξεις τα καλύτερα προϊόντα για Apple HomeKit. Πρώτα απ' όλα, πριν αρχίσω το βίντεο, θέλω πρώτα να εξηγήσω τι είναι το Apple HomeKit και γενικότερα λίγο να κάνουμε μία αρχή για το πώς λειτουργεί. Το Apple HomeKit φυσικά είναι τα αξεσουάρ τα οποία συνεργάζονται με το Home της Apple. Και φυσικά μπορείς μέσα στο Home να προσθέσεις λάμπες, μπορείς να προσθέσεις μπρίζες, μπορείς να προσθέσεις διακόπτες, μπορείς να προσθέσεις οτιδήποτε αξεσουάρ. Όχι οτιδήποτε μάλλον, οτιδήποτε συνεργάζεται για να μπορέσει να δουλεύει με την φωνητική εντολή. Λέγοντας τη Siri να το κάνει και η Siri να το κάνει. Ή να βάζεις μια αυτοματοποίηση και όταν γυρνάς στο σπίτι στις 7 η ώρα παράδειγμα να ανάβουν τα φώτα. Ή μπορείς να κάνεις αυτοματοποίηση με το κινητό σου όταν πλησιάζεις στον χώρο και αντιλαμβάνεται το κινητό σου ότι πλησιάζεις στη διεύθυνση την οποία είναι το σπίτι σου ή το στούντιό σου ή το γραφείο σου ή ο χώρος σου, να ενεργοποιούνται τα φώτα τα οποία εσύ θέλεις. Γενικότερα σου δίνονται πάρα πολλές επιλογές και είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο. Το πιο χρήσιμο από όλα φυσικά είναι όταν αλλάζεις καναπέ, έχεις την πίτσα στα πόδια σου και την πύρα στο χέρι σου και λες στην Apple, απλά λες στη Siri, ξέρω εγώ, ότι ενεργοποίησε τα φώτα ή αν βαριέσαι να σηκωθείς, είναι κάτι το οποίο πραγματικά είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Χώρο για τις αυτοματοποιήσεις. Γιατί θα μου πεις, δεν μπορώ να πάω να ανοίξω την πρίζα. Ναι, μπορείς. Αλλά για σκέψου λίγο, κάνε εικόνα αυτό που σου είπα. Θα αφήσεις την πίτσα ή την πύρα για να σβήσεις το φως. Αυτό λοιπόν λίγο σε γενικές γραμμές το τι κάνει το Apple HomeKit. Φυσικά είναι μια εφαρμογή official της Apple. Υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές οι οποίες μπορείς να χρησιμοποιήσεις, τις οποίες μάλλον μπορείς να χρησιμοποιήσεις, αλλά επειδή είμαστε Apple fan, θέλουμε τη Siri. Να λέμε στη Siri να το κάνει. Και φυσικά είναι από τις αρκετά καλές εφαρμογές οι οποίες δουλεύουν γενικότερα στο χώρο. Φυσικά έχουμε την Alexa που είναι της Amazon, έχουμε την Google που είναι της Google, έχουμε το Apple HomeKit που είναι της Apple, φυσικά που έχουμε τη Siri και γενικότερα έχουμε πάρα πολλές εταιρείες οι οποίες έχουν φτιάξει τις δικές τους αυτοματοποιήσεις. Φυσικά έχουμε και third party εταιρείες όπως είναι η WeLink, νομίζω λέγεται, η WeLink, νομίζω έτσι λέγεται, και άλλες πολλές. Φυσικά έχει και η Wiz που έχει τις λάμπες σαν αυτή που έχω εδώ πέρα πίσω, η οποία λάμπα αυτή δεν συνεργάζεται με την Apple και γενικότερα έχει αρκετά πραγματάκια. Η συγκεκριμένη λάμπα δεν συνεργάζεται, αλλά έχω βάλει μπρίζα στον τοίχο η οποία συνεργάζεται. Απλά το κακό είναι ότι δεν μπορώ να αλλάξω το χρωματισμό της λάμπας. Απλά ενεργοποιείται και απενεργοποιείται. Μετά πρέπει να ανοίξω την εφαρμογή και ούτω καθεξής. Επειδή γενικότερα λίγο βαριέμαι στη ζωή μου, θέλω να τα έχω όλα σε μια εφαρμογή. Και επέλεξα λοιπόν να πάω στα βαθιά. Γιατί βαθιά? Γιατί τα προϊόντα είναι πάρα πολύ ακριβά. Όσα συνεργάζονται τουλάχιστον με την Apple. Θα μου πεις τώρα, έχεις πάρει μια Apple συσκευή και σου είναι ακριβό το 30, 40, 50, 60, 70, 80. Ναι, ρε φίλε μου, είναι ακριβό για τον λόγο ότι αν είναι να δώσω 40 ευρώ για μία λάμπα και άλλα 40 για μια δεύτερη λάμπα, θα δώσω 80 ευρώ. Αν στο σπίτι μου έχω 6 λάμπες, 4, 6, 24, 240 ευρώ, να δώσω 240 ευρώ για λάμπες, νομίζω είναι too much, δεν μου περισσεύουν. Νομίζω ότι τα 240 ευρώ μπορώ να τα χρησιμοποιήσω κάπου αλλού πιο χρήσιμα. Όπως να πάρω, ας πούμε, παράδειγμα AirPods ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό το βίντεο λοιπόν είναι ένας οδηγός για τα φθηνά αξεσουάρ της Apple, μάλλον για τα φθηνά αξεσουάρ τα οποία συνεργάζονται με την Apple, με το Apple HomeKit. Πάμε λοιπόν, δεν χάνω άλλο χρόνο, ανοίγω υπολογιστή, βασικά τον έχω ήδη ανοιχτό, για να πάμε να τσεκάρουμε μαζί παρέα. Πρώτο πράγμα φυσικά που χρειάζεται να κάνεις είναι να ανοίξεις τον browser. Έτσι, ανοίγουμε τον browser μας και η εφαρμογή που πρέπει να ανοίξεις λέγεται apple.com/home-app/accessories. Είναι αυτό εδώ πέρα. Δεν θέλω να μου αγχωθείτε γιατί γενικότερα πρέπει να γράψεις πολλά. Θα το έχει κάτω στην περιγραφή. Πας κάτω στην περιγραφή και τσεκάρεις. Φυσικά δεν ξεχνάς
follow, like, subscribe και όλα τα σχετικά και να τσεκάρεις όλα τα link της περιγραφής. Επίσης δεν ξεχνάς και το Scrooge, scrooge.gr και ψάχνεις Dimijeo. Πάμε λοιπόν να τσεκάρουμε. Εδώ πέρα είναι τα home accessorize, the list keeps getting smarter. Έτσι. Και συνεργάζεται φυσικά με, σου λέει όλες τις είναι πάρα πολύ χρήσιμο, γιατί δεν σου γράφει μόνο το Apple HomeKit, σου λέει και ποια είναι το AirPlay. Τα Matter είναι μια αυτοματοποίηση την οποία έχουν οι εταιρείες μέσα στα δικά τους, στις δικές τους τις συσκευές, η οποία μπορεί και συνεργάζεται και αντιλαμβάνεται το Apple HomeKit. Κρατήστε το αυτό ότι αν το δείτε πουθενά να ξέρετε ότι και αυτό συνεργάζεται. Επίσης θέλω να παρατηρήσετε πάρα πολύ καλά το συγκεκριμένο βίντεο και να μην το προχωρήσετε, γιατί είναι πολύ σημαντικά όλα όσα θα πούμε και μπορεί κάτι να χάσετε και να μπερδευτείτε και να πάρετε ένα αξεσουάρ το οποίο τελικά δεν είναι συμβατό ενώ σας λέει ότι είναι. Γιατί και στο Scrooge ακόμα έχει πάρα πολλές συσκευές που λέει ότι συνεργάζονται, αλλά στο official site αυτό που είναι της Apple λέει ότι δεν συνεργάζονται. Οπότε πάμε λίγο να τα δούμε. Λοιπόν, όλα ό,τι υπάρχει εδώ πέρα μέσα είναι αυτοματοποιήσεις οι οποίες συνεργάζονται είτε με το Home είτε με το AirPlay. Δηλαδή θα δούμε και τηλεοράσεις Hisense, θα δούμε LG τηλεοράσεις, θα δούμε Samsung τηλεοράσεις, γενικότερα. Πηγαίνω λοιπόν και βλέπω, εδώ πέρα έχει Air Condition, Bridge, έχει κάμερες, έχει κουδούνια, έχει ανεμιστήρες, έχει για το μπάνιο, έχει για τον γκαράζ, για τις πόρτες, έχει για τα φώτα, έχει για τις κλειδαριές, έχει για, πώς το λένε, μπρίζες, τείχου. Έχει για routers, έχει για sensors, έχει για speakers, για ηχεία, έχει για switches, για διακόπτες δηλαδή, έχει για θερμόμετρα, για τηλεοράσεις και για παράθυρα. Φεύγω από εδώ και κατεβαίνω λίγο πιο κάτω. Παρακάτω, άμα δείτε, έχει όλες τις λίστες με όλα τα αξεσουάρ τα οποία είναι με την εταιρεία τους. Έτσι. Λοιπόν, πώς δουλεύω εγώ και τι κάνω εγώ. Εγώ ανοίγω μια δεύτερη καρτελίτσα και γράφω Scrooge. Γιατί από εκεί θέλω να τα αγοράσω. Scrooge.gr και γράφεις παπάκι Dimijeo και κάνεις και ένα follow στο Dimijeo. Έχω πάρα πολλά βίντεο εδώ πέρα. Πηγαίνω εδώ πέρα πάνω και γράφω Apple HomeKit. Το HomeKit είναι κολλητά, έτσι. Πατάμε Apple HomeKit και μας βγάζει όλα τα αξεσουάρ που συνεργάζονται με το Apple HomeKit. No. Πολλά προϊόντα από αυτά δεν συνεργάζονται και θα σας αποδείξω τι εννοώ. Παράδειγμα, πάμε να δούμε εδώ τη λάμπα της Wiz που λέει ότι συνεργάζεται με Apple HomeKit. Άμα πατήσεις την περιγραφή, σου γράφει ότι είναι Smart οικοσύστημα Alexa, Apple HomeKit, Google Home. Εγώ θα πάρω τον κωδικό της λάμπας, θα πατήσω Wiz Smart, θα κάνω Ctrl-C και θα πάω εδώ πέρα και για να μην πατάω λάμπες και ψάχνω στις λάμπες μία-μία, θα κάνω Ctrl-F και θα κάνω Ctrl-V και θα πατήσω Enter. Βλέπετε ότι καμία λάμπα Wiz δεν συνεργάζεται. Γιατί συνεργάζεται με το shortcut. Μπορώ εγώ στη λάμπα τη Wiz που έχω πίσω να τη χρησιμοποιήσω με την Siri, αλλά όχι με το Apple HomeKit. Μπορώ δηλαδή να την κάνω αυτοματοποίηση με το shortcuts, αλλά δεν θα υπάρχει στο κέντρο ελέγχου του κινητού μου. Δεν θα μπορώ να πω, δηλαδή, να ανοίξω, να κάνω δωμάτιο και να υπάρχουν εδώ πέρα, όπως τα έχω αυτοματοποιημένα σε αυτό το σημείο. Όπως είναι εδώ το στούντιο, οι λάμπες, εδώ κάτω. Οπότε δεν δουλεύει το συγκεκριμένο. Πάμε να δούμε τις λάμπες της Huey, φυσικά που είναι και πανάκριβες οι λάμπες η Huey, γιατί σίγουρα συνεργάζονται. Οπότε πατάμε Philips. Θέλετε να πάμε σε κάποιο συγκεκριμένο μοντέλο? Πάμε σε αυτές που είναι οι πιο value. 79 ευρώ για δύο λάμπες, ας πούμε, έτσι, πανάκριβες. Πάμε. Philips. Αυτές είναι οι RGB, η E27. Πατάμε Philips Smart. Πατάμε Ctrl-C και πηγαίνουμε εδώ πέρα και γράφουμε Ctrl-V. Philips Huey Bridge. Σου λέει εδώ ότι έχει 8, 2 στα 8. Εδώ σου λέει Soundbar που συνεργάζονται. Philips στα αλφα. Εδώ σου λέει Huey Bridge Support Philips Huey Bulbs Light κουτουλού. G-Light είναι η λάμπα ηλεκτροτενία που σας είχα δείξει στο vlog που είχαμε συνδέσει. G-Light γενικότερα έχει πάρα πολλά πράγματα που συνεργάζονται με Apple HomeKit. Πηγαίνεις εδώ πέρα και βλέπεις ουσιαστικά το τι ισχύει και το τι όχι. Παράδειγμα, G-Light Light Stripe. Την κάνεις σε, από εδώ την κάνεις V εδώ. Την πατάς V εδώ και υπάρχει εδώ. Είναι αυτή που έχω πάρει. Αν την πατήσεις, σου λέει φυσικά και εδώ πέρα ότι συνεργάζεται κανονικά με το Apple HomeKit. Δεύτερο πράγμα που δίπλο τσεκάρεις είναι όταν θα πάρεις εδώ και θα δεις
τις οδηγίες, εδώ ας πούμε δεν γράφει. Γράφει Amazon και Google Assistant. Η συγκεκριμένη λάμπα, αν δείτε το κουτί της επάνω, γράφει ότι έχει Apple HomeKit. Δεν το γράφουν όλες οι λάμπες. Έτσι, οπότε το τσεκάρεις από εδώ πέρα. Φυσικά πας εδώ πέρα τώρα και την αγοράζεις τη λαμπίτσα σου. Πάμε να δούμε μια άλλη. Πάμε παράδειγμα να πάρουμε το Wi-Fi bundle. Πατάς εδώ και είναι αυτό. Και αυτό συνεργάζεται φυσικά με Apple HomeKit, 54 ευρώ λαμπίτσα, και εδώ πέρα έχει και ακουμπάς πάνω το κινητό σου για να μπορείς να φορτίζεις κιόλας. Η λαμπίτσα φυσικά συνεργάζεται και με Apple HomeKit και το λέει και το επίσημο official site της Apple. Αν κατεβείς προς τα κάτω, που πας προς τις τηλεοράσεις, σου λέει ποιες τηλεοράσεις συνεργάζονται. Εδώ σου λέει ποια ηχεία συνεργάζονται. AirPlay Enable Speakers. Όλα τα speaker τα οποία συνεργάζονται με την Apple. Με το Apple HomeKit. Εδώ είναι τα switches, οι διακόπτες δηλαδή. Κατεβαίνουμε, έχει άπειρα πράγματα να δεις. Εδώ είναι οι τηλεοράσεις. Σου λέει ποιες τηλεοράσεις έχουν AirPlay το οποίο συνεργάζεται. Sony, Samsung. Σου λέει η LG OLED 4K 18, 19, 20, 21, 22, 23 συνεργάζονται. Και η OLED 8K και η LG QNED και αυτές συνεργάζονται. Γενικότερα σου λέω όλες τις τηλεόρασεις οι οποίες συνεργάζονται. Αγοράσει μάλλον διάφορα πραγματάκια τα οποία ήθελα να συνεργάζονται. Οπότε πατάμε Apple HomeKit. Φυσικά βάζουμε την αύξουσα τιμή. Και εδώ πέρα κατεβαίνεις και σου λέει το μέρος στο Smart, το μπριζάκι έχει 11 ευρώ. Δεν έχω αγοράσει το μέρος. Μέρος. Εγώ αγόρασα αυτά. Εγώ αγόρασα τα Goosont. Τα Goosont είναι φυσικά στο Apple HomeKit και συνεργάζονται. Βλέπετε εδώ πέρα ότι το λέει και πάνω στο κουτί τους και είναι και δουλεμένα κιόλας και δουλεύουν και πάρα πολύ καλά. Οπότε αν εγώ κάνω Goosont SP1, εδώ πέρα search, Goosont Smart Plug SP1C. Είναι αυτά που εγώ έχω αγοράσει, έτσι. Goosont SP1. Η μόνη εξωτερική μπρίζα ρεύματος, μπλα μπλα. Λοιπόν, οπότε το κουμπώνεις στην πρίζα σου και εύκολα δουλεύει με το Apple HomeKit. Αν δεν έχεις δει το vlog που τα σετάρω, πήγαινε να το δεις. Θα το δούμε και στο τέλος του βίντεο πώς το σετάρεις. Μετά, πάμε να δούμε μια άλλη μπριζίτσα. Έτσι, 16 ευρώ τα 2. Ανεβαίνω λίγο πιο πάνω, βλέπω και αυτά. Αυτό έχει 11 ευρώ το 1, το μέρος. Οπότε μπορώ να αναζητήσω το μέρος, Ctrl-C. Μέρος γενικότερα έχει πάρα πολλά πράγματα τα οποία συνεργάζονται με την Apple. Οπότε αν πατήσεις μέρος έχει άπειρα. Έχει outdoor plugs, έχει plug mini, έχει wifi plug, έχει άπειρα. Οπότε μπορείς να τσεκάρεις. Έχει 30 διαφορετικά πράγματα τα οποία συνεργάζονται με το Apple HomeKit. Γενικότερα έχει πάρα πολλά. Πάρ' το, τσεκαρέτο, δούλεψέ το. Τα μέρος γενικότερα τα περισσότερα συνεργάζονται. Μπράβο στη μέρος, είναι μια πολύ καλή εταιρεία που συνεργάζεται γενικότερα με το Apple HomeKit. Μετά πάμε Color Bundle. Color Bulb. Είναι αυτή εδώ η λάμπα. Αυτή εδώ συνεργάζεται, λέει, με Apple HomeKit. Οπότε αν την πατήσεις, επάνω είναι και 1000 λούμενα. Αυτή είναι αρκετά καλή, πρέπει να είναι. Στο γράφει ότι αυτή η λαμπίτσα συνεργάζεται κομπλέ με το Apple HomeKit. 6,95. 6,95. Η συγκεκριμένη λαμπίτσα Google Home οικοσύστημα λέει μόνο εδώ πέρα. Και έχει και μια αξιολόγηση η οποία είναι και κακή. Αλλά λέει ότι συνεργάζεται. Έτσι. Αυτή είναι το Light Stripe που σας έχω δείξει ότι συνεργάζεται. Είναι αυτό εδώ. Βλέπετε ότι το γράφει και πάνω στο κουτί του Apple HomeKit. Αν και εδώ δεν το λέει, κακώς. Θα έπρεπε. Το πρόβλημά μου. Γενικότερα έχει πολλά που μπορείς να τσεκάρεις. Η συγκεκριμένη λεντοτενία έχει 34 ευρώ μόνο η λεντοτενία. Και πιστέψτε με, είναι ακραία. Apple HomeKit. Και πατάς εδώ να πάει μόνο Apple HomeKit, να σου βγάλει μόνο τα Apple Accessorize. Αλλά και πάλι, όταν τα βλέπεις θέλει προσοχή. Πρέπει να τα διπλοτσεκάρεις. Έχει 7 σελίδες. Ας πούμε, ο διακόπτης αυτός ο συγκεκριμένος, ο Sonoff, λέει ότι συνεργάζεται με Apple HomeKit. Φυσικά, εδώ πέρα, στις φωτογραφίες, δεν έχει. Έτσι, δεν το λέει. Εδώ πέρα στην περιγραφή του Scrooge λέει ότι συνεργάζεται με το Apple HomeKit. Αλλά, εάν πάρω το Sonoff από εδώ πέρα και πάω και το κάνω εδώ πέρα paste, δεν έχει κάτι Sonoff το οποίο να συνεργάζεται. Και είναι το official site της Apple. Οπότε το αποφεύγεις, δεν το παίρνεις. Μπορεί να έχει shortcut.
Γιατί γενικότερα λέει ότι συνεργάζεται το Sonoff με την Alexa και με το Google Assistant, αλλά σου λέει επίσης ότι είναι της eWeLink. Η eWeLink έχει shortcut στο Apple, έχει shortcut μέσα στη Siri που μπορείς να το βάλεις μέσω αυτοματοποίησης να γίνεται. Αλλά δεν είναι μέσα στην εφαρμογή του Apple HomeKit. Δεν θα μπορείς να το λες, δηλαδή να το χρησιμοποιείς μέσα από την official εφαρμογή της Apple. Γι' αυτό λίγο προσοχή το τι θα πάρετε. Τώρα, είδαμε λάμπες, είδαμε μπριζάκια, πάμε να δούμε διακόπτες. Διακόπτες που συνεργάζονται με Apple HomeKit φυσικά. Πηγαίνεις εδώ πέρα στο Scrooge και πατάς διακόπτες στίχου. Οι διακόπτες στίχου που συνεργάζονται δεν είναι η Sonoff. Έτσι, είναι χωνευτοί διακόπτες, λίγο προσοχή. Το μέρος είναι οι διακόπτες οι οποίοι συνεργάζονται με το Apple HomeKit. 15 ευρώ διακόπτης, χωνευτός διακόπτης στίχου. Αν κάνεις εδώ πέρα search και πατήσεις εδώ πέρα μέρος, εδώ είναι τα φώτα, lights, εδώ είναι outlets, switches, εδώ είναι οι διακόπτες. Οπότε μπορείς να κάνεις search αυτό το διακόπτη, πηγαίνεις εδώ, τον κάνεις paste και σου βγάζει το διακόπτη αυτόν εδώ. 18 ευρώ, τίμιος. Το βάζεις λοιπόν στο σπίτι σου, σου λέει και τη συνδεσμολογία την οποία κάνεις, το βάζεις στον τοίχο, είτε τον ανοίγεις με το κουμπί, είτε το κάνεις μέσα από το κινητό ή το λες στη Siri. Οπότε αν δεν έχεις λάμπα επάνω στο ταβάνι, μπορείς να χρησιμοποιήσεις διακόπτη για να ενεργοποιήσεις, να απενεργοποιήσεις την λάμπα σου. Εύκολα. Οπότε δεν χρειάζεται να πάρεις λάμπες, μπορείς να πάρεις διακόπτες που συνεργάζονται. Μπορείς να πάρεις άλλο διακόπτη. Καλό είναι να το ψάχνετε ανά μοντέλο. Έτσι. Λοιπόν, ένα ακόμα πραγματάκι το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμο είναι αυτός ο ενδιάμεσος διακόπτης. Ο ενδιάμεσος διακόπτης τι κάνει? Ουσιαστικά κόβεις, έχεις ας πούμε ένα λαμπατέρ. Okay, και το λαμπατέρ έχει ένα καλώδιο το οποίο πάει στην πρίζα. Και ανάμεσα στην πρίζα και στο λαμπατέρ υπάρχει ο διακόπτης. Βγάζεις εκείνο το διακόπτη και βάζεις αυτό το διακόπτη. Ουσιαστικά κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά, απλά τον κάνει smart. Το μέρος έχει και ενδιάμεσο διακόπτη Wi-Fi, ο οποίος δουλεύει μια χαρά. Παράδειγμα να σας δείξω, βλέπετε μπαίνει εδώ πέρα η μία πλευρά και εδώ μπαίνει η άλλη. Και γίνεται smart. Αυτός εδώ γίνεται αντικατάσταση, αυτός ο διακόπτης. Φυσικά μπορείς να το βάλεις σε αερόθερμο, σε μπρίζες, όπου θέλεις και κάνεις το λαμπατέρι ουσιαστικά smart. Έτσι, αυτός λέγεται ενδιάμεσος διακόπτης. 12 ευρουλάκια. Τζάμπα πράγμα. Φυσικά είδαμε και τους διακόπτες τοίχου και φυσικά υπάρχουν και οι εσωτερικοί διακόπτες τοίχου. Και τι εννοώ εσωτερικοί? Υπάρχουν εσωτερικοί και εξωτερικοί. Αυτοί που φαίνονται και αυτοί που δεν φαίνονται. Οπότε, παράδειγμα, αυτός είναι ένας εσωτερικός διακόπτης. Αυτός εδώ πέρα ο διακόπτης μπαίνει μέσα στον ήδη υπάρχουν διακόπτη που έχετε. Παράδειγμα, αυτό που έχω εγώ τώρα στον τοίχο μου. Και στον κάνει ουσιαστικά smart τον απλό αναλογικό διακόπτη. Θα μου πεις τώρα για ποιο λόγο να το κάνεις αυτό, ή και αυτός κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά. Που συνεργάζεται φυσικά και με το Apple HomeKit. Αυτός εδώ πέρα μπαίνει μέσα και μπορείς ουσιαστικά να κάνεις schedule και να κάνεις αυτοματοποιημένες διαδικασίες όπως βλέπετε εδώ. Φυσικά συνεργάζεται με το Apple HomeKit κανονικά και μπορείς ουσιαστικά να το βάλεις και στη λάμπα στην οροφή σου, αλλά και στο διακόπτη που έχεις στην πρίζα του τοίχους. Εγώ, ας πούμε, στο σπίτι δεν έβαλα smart διακόπτες και έβαλα κλασικούς μαύρους πάρα πολύ ωραίους. Οπότε για να μην τους χαλάσω ή τους πετάξω, μπορώ να βάλω αυτό το πράγμα και να κάνω smart τον ήδη υπάρχον αναλογικό διακόπτη στο σπίτι ή τη λάμπα στο ταβάνι ή οτιδήποτε. Πάμε λίγο να τσεκάρουμε την εφαρμογή, να σας δείξω το πώς δουλεύει, το ότι μπορείς να βάλεις σκηνές, το πότε θέλεις να φεύγεις ή να έρχεσαι στο σπίτι ή να κάνεις αυτοματοποιήσεις και να γίνονται αυτόματα στο σπίτι σου πράγματα. Το οποίο είναι πάρα πολύ βολικό. Έτσι, δηλαδή, επιστρέφεις σπίτι να βγουν τα φώτα, φεύγεις στο σπίτι, σβήνουν τα φώτα. Ξεχνάς να σβήσεις τα φώτα, θα σβήσουν αυτόματα. Δεν θα χρειάζεται άγχος. Παράδειγμα, έχεις ένα καλοριφέρ το οποίο βάζεις στην πρίζα και ξέχασες αν το έχεις αφήσει στην πρίζα αναμένο. Αν φύγεις από το σπίτι, θα σβήσει μόνο του. Κάτι τέτοια πραγματάκια τα οποία μπορούν να μας σώσουν. Πάμε λοιπόν στην IKEA, η εφαρμογή είναι κάπως έτσι. Εγώ έχω αυτή τη στιγμή δύο smart plugs, δηλαδή δύο μπρίζες τοίχου και μία G-Light λάμπα. Το βίντεο αυτό γίνεται, αλλά πιστέψτε με, όταν θα ξαναγίνει βίντεο τέτοιο, αυτό θα έχει γεμίσει. Έτσι. Apple TV, HomePod σίγουρα και πάρα πολλά ακόμα όμορφα ωραία πραγματάκια. Τώρα, λοιπόν, εδώ πέρα αν πατήσεις το συν μπορείς να προσθέσεις αξεσουάρ, μπορείς να προσθέσεις δωμάτιο, μπορείς να προσθέσεις νέα οικία. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω το My Home
και στο My Home μέσα έχω το Studio. Στο Studio λοιπόν έχω αυτές τις τρεις συσκευές. Φυσικά εδώ πέρα μου λέει ότι έχει μία ενημέρωση που είναι το G-Lite. Οπότε αν το πατήσεις, σου λέει ότι πρέπει να ανοίξεις την εφαρμογή της G-Lite για να το κάνεις update. Τα αφήνεις για την ώρα. Και εδώ πέρα σου λέει ότι έχεις. Αν είχα κάμερες, θα μου έβγαζε εδώ πέρα δίπλα τις κάμερες. Θα μου είχε εδώ πέρα άλλο δωμάτιο. Όχι άλλο δωμάτιο. Θα μου έλεγε εδώ πέρα κάμερες ή security. Για να μπορεί να το χρησιμοποιήσεις διαφορετικά. Τώρα, αν πατήσω το Syn, μου λέει εδώ πέρα προσθήκη σκηνής που το προσπέρασα πριν. Αν το πατήσω, μου λέει Arrive home, good morning, good night, leave home. Okay. Αν πατήσω Arrive home, μου λέει ότι το Studio, το G-Lite, η συγκεκριμένη λάμπα δηλαδή, όταν κάνω Arrive, θα φτάνω στο σπίτι και θα ανάβει. Okay. Δοκιμή αυτής της σκηνής, προσθήκη ή αφαίρεση αξεσουάρ. Εάν πατήσεις προσθήκη ή αφαίρεση αξεσουάρ, μπορείς να προσθέσεις και τα άλλα δύο αξεσουάρ. Και τέλος. Οπότε εγώ τώρα, όταν φεύγω από το σπίτι, όταν μάλλον φτάνω στο σπίτι, θα ανάβουν τα φώτα στο στούντιο. Okay. Πατάμε τέλος. Και βλέπετε, λέει Arrive Home σκηνές. Μπορώ να πατήσω, να προσθέσω σκηνή, προσθήκη σκηνής, να πατήσω Leave Home. Και εδώ πέρα στο Leave Home να πατήσω προσθήκη αξεσουάρ και να βάλω και τις τρεις συσκευές και να πατήσω τέλος. Πατάμε τέλος και άμα φύγω από το σπίτι θα σβήσει η λάμπα. Πατάμε τώρα Syn και πατάω προσθήκη σκηνής. Στην προσθήκη σκηνής θα πατήσω Good Morning. Okay. Και θα πατήσω προσθήκη. Θα προσθέσω και τις δύο λάμπες μου. Και το Good Morning παίρνει default την ώρα που εγώ έχω ενεργοποιημένο το ξυπνητήρι μου. Οπότε εγώ το ξυπνητήρι το έχω στις 6,5 ώρα. Οπότε στις 6,5 ώρα θα ανάψουν τα φώτα στο στούντιο. Κάτι το οποίο δεν θέλω γιατί δεν μένω εδώ. Οπότε θα την απενεργοποιήσω τη συγκεκριμένη. Οπότε πας εδώ πέρα, κρατάς πατημένο, πατάς εδώ που λέει επεξεργασία σκηνής και πατάς διαγραφή σκηνής. Και έφυγε. Τώρα, αν εγώ πατήσω εδώ πέρα, Leave Home, Arrive Home. Στο 70% λάμπα, στο 100% λάμπα. Και η λάμπα πρέπει να είναι mauve. Έγινε mauve. Λοιπόν, έρχομαι σπίτι. Βέβαια δεν χρειάζεται να το πατάς φυσικά, έτσι. Γίνεται αυτοματοποιημένα. Αντιλαμβάνεται όταν φτάνει στο σπίτι και ανάβουν. Πατάω λοιπόν Arrive. Ανάψαν. Από εδώ μπορείς να δουλέψεις τη λάμπα σου, να την αλλάξεις χρώματα. Εδώ μπορείς να πατήσεις, να την κάνεις ό,τι καστομιά θέλεις. Μπορείς να προσθέσεις εδώ πέρα χρώματα για να μπορείς να πατάς αν θες κάποια καστομιά εσύ. Και στις μπρίζες φυσικά δεν έχεις επιλογές πολλές. Μπορείς να κάνεις ρυθμίσεις αξεσουάρ, δωμάτιο στούντιο, εμφάνιση ως μπρίζα, συμπερίληψη στα αγαπημένα, σκηνές 2, arrive και leave home και εύκολα και γρήγορα. Τώρα, πώς κάνεις προσθήκη αξεσουάρ? Πατάς το Syn, πατάς εδώ που λέει προσθήκη αξεσουάρ και σκανάρεις το QR code που σου έχει η συσκευή επάνω. Σκανάρεις το QR και πάρα πολύ εύκολα μετά δεν κάνεις τίποτα, απλά συνδέεται μόνο του στο δωμάτιο το οποίο θέλεις. Μπορείς να προσθέσεις εδώ πέρα που λέει δωμάτιο, δηλαδή προσθήκη δωματίου, βάζεις εδώ το όνομα του δωματίου που θέλεις και το φτιάχνεις. Εδώ μπορείς να κάνεις φυσικά και αλλαγή, πατάς εδώ Studio, πατάς εδώ και πατάς ρυθμίσεις δωματίου και μπορείς να αλλάξεις το φόντο, να βάλεις κάτι άλλο. Μπορείς να πατήσεις εδώ που λέει λήψη φωτογραφίας ή μπορείς να πατήσεις εδώ πέρα που λέει επιλογή υπάρχουσας. Σου έχει κάποιες default ή μπορείς να βάλεις μια δικιά σου. Πατάς εδώ καθορισμός, πατάς τέλος και εύκολα έχεις αλλάξει το φόντο. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Ήτανε βασικά ένας οδηγός για το τι πρέπει να προσέξεις και όχι τόσο πολύ για το Apple HomeKit. Φυσικά όταν θα έρθουν πολύ περισσότερα πράγματα τα οποία είναι δοκιμασμένα θα σας τα προτείνω κιόλας αυτό καθεαυτό. Τώρα, δεν χρειάζεται να αγοράσεις ακριβά πράγματα και δεν χρειάζεται να πας να δώσεις ένα σκασμό λεφτά. Μπαίνεις, γκουγκλάρεις, πατάς Apple HomeKit στο Scrooge, βλέπεις αν είναι αυτό που σου αρέσει και πας και το τσεκάρεις στο link που θα σου έχω στην περιγραφή για να είσαι σίγουρος. Δεν ξεχνάς να πατήσεις το κουμπί του subscribe και το καμπανάκι να μην χάσεις κανένα από ένα βίντεο. Επίσης το κουμπί του like. Κατεβαίνεις κάτω στην περιγραφή να τσεκάρεις όλα τα link τα οποία χρειάζεσαι, φυσικά dimijeo.gr, Instagram αλλά και scrooge.gr /dimijeo. Έτσι, για να μην χάνεις ούτε εκεί πέρα νέο περιεχόμενο, γιατί ό,τι δοκιμάζω πρώτα και ανεβαίνει, σας το λέω de facto. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.